Ρεμετικό Lifetime Achievement Award. Τάκης Πατήχης, ιδρυτής και πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου του Συγκροτήματος Ρεμέτικα. Γεννήθηκε το 1927 στον Κάτω Δρύ. Από νεαρή ηλικία μετανάστευσε στη Σκωτία, όπου παρακολούθησε χημική μηχανική. Το 1960 ίδρυσε στη Λεμεσό την TCH Πατήχης Manufacturing Chemists, εταιρεία παραγωγής διοξιδίου του άνθρακα. Τη δεκαετία του 1970 οραματίστηκε την ίδρυση φαρμακοβιομηχανίας στην Κύπρο και παρά τις δυσκολίες κατάφερε να την εδραιώσει. Το 1980 λειτουργήσε η Ρεμέτικα ως ξεχωριστή εταιρεία που ειδικεύεται στην παραγωγή φαρμάκων για ανθρώπινη χρήση. Σήμερα, η μετεξέλιξη της εταιρείας βρίσκει τη Ρεμέτικα να είναι ένας από τους μεγαλύτερους εργοδότες στην Κύπρο, με εξαγωγικές δραστηριότητες σε περισσότερες από 100 χώρες και με φαρμακευτικά προϊόντα που χρησιμοποιούνται από εκατομμύρια ασθενείς ανά τον κόσμο. Ως πρωτεργάτης στις εξαγωγές φαρμάκων, έκανε γνωστή τη Ρεμέτικα σε χώρες που δεν ήξεραν καν που είναι η Κύπρος, ανεβάζοντας ταυτόχρονα τη φήμη μας ως προορισμού με υψηλή τεχνολογία σε ένα πολύ σημαντικό τομέα. Ήταν επίσης η πρώτη κυπριακή φαρμακοβιομηχανία που κατέθεσε αίτηση για δίπλωμα ευρεσιτεχνίας. Η φιλανθρωπία είναι χαρακτηριστικό της προσωπικότητας του Τάκη Πατήχη, γι' αυτό και από νωρίς εισήγαγε την προσφορά προς τους συνανθρώπους στην ευρύτερη κοινωνία της Κύπρου και όχι μόνο. Διαχρονικά έχει ενισχύσει αρκετούς μη κερδοσκοπικούς οργανισμούς στον τόπο μας και το εξωτερικό. Χαρακτηριστικό είναι ότι το 1974, μέσα από πολύ ώριμη σκέψη και με σπάνια ηθική, βοήθησε ακόμα και ανταγωνιστικές εταιρείες να επανεκκινήσουν τις δραστηριότητές τους, παρέχοντας τους στέγη, εξοπλισμό και πρώτες ύλες. Εκτός από τις άμεσες επενδύσεις στη Ρεμέτικα, συνεχίζει να επενδύει στη γνώση και την εκπαίδευση των νέων, καθώς και στην ευημερία των ευπαθών ομάδων.